Και από τα δεξιά, περισσότερα άλματα. Τα δελφίνια καλωσορίζουν τους φροντιστές τους με τον Φίλιπ, είναι η Πρέμια και το μωράκι της 10 μηνών. Δείτε που στέκεται δίπλα από τη μαμά του και πόσο μικρούλη είναι. Με τη Ρούλα είναι η Κάλια και η Χλόη. Με τη Σάρα είναι ο Ιάσονας και ο Μπάλτης. Ο Ρίωνας και ο Ερμής είναι με τον Πάνο. Σμίλτρε, Πέρλα και ο γοητευτικός μας σαραντάρης ο Άργας είναι με την Νατάλια. Η Ρο, η μαμά της η Γκάμπια και η Γλώρια είναι με τον Ίγνας. Και με αυτόν τον τρόπο θα ευθύνει να ανταποδίδει το χειροκρότημά σας. Μπροστά σας η Γκάμπια και η Γλώρια, ακριβώς μπροστά σας, στην πλατφόρμα. Και αφού κάναμε τις συστάσεις και γνωριστήκαμε καλύτερα, οι φροντιστές θα έρθουν και αυτοί μπροστά σας για να μάθουμε περισσότερες πληροφορίες για αυτά τα συναρπαστικά θαλάσσια πλαστικά, τα οποία έχουν ζεστό αίμα όπως και εμείς. Και μετά από ένα χρόνο κύσης, γεννάνε πάντα και μόνο ένα μικρό, το οποίο θυλάζει για τουλάχιστον 2 χρόνια και μπορεί να μείνει με τη μητέρα του για όλη του τη ζωή. Όπως είδατε, είναι αρκετά μεγάλα ζώα. Τα ενήλικα αρσενικά φτάνουν τα 3,5 μέτρα σε μήκος και τα 200 κιλά σε βάρος. Διαθέτουν ένα ραχαίο πτερίγιο και 2 πλευρικά, τα οποία και σας δείχνουν, με τα οποία κολυμπούν, στρίβουν και σταματούν μέσα στο νερό με απίστευτη δεξιότητα.